Είδα το διάβολο να μπαίνει μέσα μου. Ήμουν δαιμονισμένος. Η ιερέας αποκαλύπτει πώς απελευθερώθηκε. Μεγάλη αίσθηση και πολλές συζητήσεις έχει προκαλέσει συνέντευξη που παρουσιάζει εφημερίδα και αφορά τον πατέρα Γεράσιμο Κονιδάρη από το Μεγανήσι Λευκάδας. Ο ιερέας αποκαλύπτει ότι ήταν δαιμονισμένος και πάλευε με τον Σατανά. Ο πατέρας Γεράσιμος είναι πολύ γνωστός και αγαπητός στην περιοχή του και πρόσφατα τιμήθηκε από τον τοπικό Μητροπολίτη για τη συνολική του προσφορά στην Εκκλησία. Μάλιστα, ο Σεβασμιότατος Λευκάδος ήταν γνώστης της προσωπικής του ιστορίας και τον παρακίνησε να τη δημοσιοποιήσει στην Ορθόδοξη Αλήθεια, προκειμένου να ωφεληθούν οι πιστοί. Η εφημερίδα αποκαλύπτει τη συγκλονιστική εξομολόγηση του πατέρα Γεράσιμου Κονιδάρη από τη Λευκάδα, ο οποίος για πρώτη φορά δηλώνει δημοσίως ότι ήταν δαιμονισμένος. Περιγράφει ο ίδιος όσα έζησε και τον εξορκισμό του, σε ένα θέμα που αναμένεται να προκαλέσει μεγάλη αίσθηση. Όπως λέει, σε ηλικία 18 ετών πηγαίνει στο χωριό του πατέρα του για τη γιορτή του Αγίου Νικολάου. Αφού περνά ευχάριστες στιγμές, παίρνει το δρόμο της επιστροφής με το λεωφορείο. Σε μια στροφή, φεύγοντας από τον πόρο, εκεί που καθόμουν, αισθάνθηκα κάτι που μύριζε καπνός. Κοίταξα δεξιά και αριστερά, δεν είδα όμως καπνό. Όπως άνοιξα το στόμα μου να πάρω μια ανάσα, μου φάνηκε ότι ο καπνός μπήκε μέσα μου. Είδα μια μικρή δέσμη σαν ακτίνα που ερχόταν μέσα μου, αναφέρει. Ο πατέρας Γεράσιμος περιγράφει στην εφημερίδα όσα έζησε ως εξής. Κατάλαβα αμέσως αυτό που μπήκε μέσα μου. Από εκείνη τη στιγμή και ύστερα, άλλαξε άρδινη η ζωή μου. Μου ερχόταν να γκρεμίσω με δύναμη το λεωφορείο, ώστε να σκοτωθούν όλοι. Να πάω στη Λευκάδα και να βάλω φωτιά στο σπίτι μου. Είχα πλήρη συνείδηση τι έλεγα και τι έκανα, αλλά δεν μπορούσα να αντιδράσω καθόλου. Μου ήταν όλα γνωστά. Άκουγα τα πάντα. Έβλεπα τους άλλους ανθρώπους και τις φιλοφρονήσεις που έκαναν, τα λόγια που έλεγαν, αλλά εγώ ήμουν κάτω από μια άλλη εμπειρία και δεν μπορούσα να αντιδράσω. Αυτή ήταν το δαιμονικό πνεύμα που είχε μπει μέσα μου, καταλαμβάνοντας όλη την ύπαρξή μου. Πλέον μου έφταιγαν όλοι και όλα. Ακόμη και στους γονείς μου ήθελα να κάνω κακό. Φώναζα, έβριζα, άφριζα και έσπαγα πράγματα. Ανήμερα των Αγίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, ο πατέρας Γεράσιμος παρακολουθούσε τη Θεία Λειτουργία που τελούσε ο Μητροπολίτης Δωρόθεος. Την ώρα της Μεγάλης Εισόδου, καθώς ο Μητροπολίτης μνημόνευε υπερ υγείας του δούλου σου Γεράσιμου, ο νεαρός έπεσε στο δάπεδο σπαράζοντας και βλαστημώντας. Μάλιστα, ανήμερα του Αγίου Ευσταθίου, ο δαιμονισμένος νεαρός, που δεν είχε γίνει ακόμα ιερέας, προσπαθούσε να σπάσει με το κεφάλι του τη λάρνακα του Αγίου Γερασίμου. Ένιωθε να βγαίνει κακία από τα σωθικά του. Τον συγκράτησαν ωστόσο και η τρικυμία μέσα του συνεχιζόταν. Τα παράθυρα της εκκλησίας έτριζαν, ενώ μια πυκνή δέσμη μαύρου καπνού κατευθύνθηκε στο παράθυρο. Το παράθυρο έγινε κομμάτια και τα καντήλια άρχισαν να κινούνται μέσα στην εκκλησία. Ο νεαρός λιποθύμησε, ωστόσο τελικά σώθηκε με θαυματουργικό τρόπο. Ήμουν ξαπλωμένος και βρισκόμουν σε λίθαργο. Με κρατούσαν ορισμένοι από τους εκκλησιαζομένους. Την ώρα που ο παπάς έβγαινε με το Άγιο Δισκοπότηρο, λέγοντας «Με τα φόβου Θεού πίστος και αγάπης προσέλθετε». Αισθάνθηκα μια γλυκύτητα, σαν να γαληνεύει ο εαυτός μου και σαν ένα ελαφρύ χέρι, να το χαρακτηρίσω έτσι, να με σηκώνει. Αισθάνθηκα όρθιος και κοιτάζοντας τον παπά που είχε το Άγιο Δισκοπότηρο, πήγα να κοινωνήσω, αναφέρει ο ίδιος.